Υπάρχει μια θεωρία πως η σελήνη δεν είναι σελήνη, αλλά ένα γιγαντιαίο διαστημόπλιο. Υπάρχει μια θεωρία που εξηγεί την ύπαρξη της σελήνης. Πώς είναι δυνατόν η σελήνη να βρέθηκε σε αυτήν την τροχιά και να περιστρέφεται ακριβώς γύρω από τη γη? Αν σκεφτούμε ότι δημιουργήθηκαν ανεξάρτητα το ένα σώμα από το άλλο. Αν λοιπόν η σελήνη προέκυψε ανεξάρτητα από τη γη, σύμφωνα με τη θεωρία των αστροφυσικών, η σελήνη τότε θα ήταν σε θέση να βρει ένα ασφαλές και τέλειο σημείο για να μπει από μόνη της σε τροχιά, να γίνει ξαφνικά δορυφόρος και να αρχίσει να περιστρέφεται γύρω από τη γη. Ο ασθενής μαγνητισμός που βρέθηκε σε μερικές πέτρες είναι ένδειξη ότι η σελήνη θα πρέπει να έχει ένα μαγνητικό πεδίο. Αλλιώς, από πού προέρχεται το ασθενές μαγνητικό πεδίο τους? Αλλά η σελήνη δεν έχει μαγνητικό πεδίο. Έτσι θέτουμε το επόμενο έγκυρο ερώτημα. Από πού προέρχεται αυτό το μαγνητικό πεδίο? Η επόμενη σχεδόν μαγική ερώτηση είναι αν η σελήνη είναι κύλι, κούφια. Ότι η σελήνη είναι κούφια είναι σχεδόν ένα αναπόφευκτο συμπέρασμα. Η πιο ισχυρή απόδειξη γι' αυτό είναι διάφορα συμπεράσματα που έβγαλε το πλήρωμα του Απόλλωνα 12. Στις 20 Νοεμβρίου του 1969, όταν η σεληνιακή Άκατος, LM, το σκάφος προσγείωσης της αποστολής του Απόλλωνα, αποφασίστηκε να εγκαταλείψουν το LM. Έτσι, αυτό στη συνέχεια συνετρίβει στην επιφάνεια της σελήνης. Το LM συνετρίβει στην επιφάνεια της σελήνης περίπου 60 χιλιόμετρα από το τόπο όπου ο Απόλλων 12 προσγειώθηκε στην σελήνη. Στην επιφάνεια της σελήνης ήταν και εξακολουθούν να είναι εξαιρετικά ευαίσθητοι σεισμικοί μετρητές, οι οποίοι κατέγραψαν τους σεληνιακούς σεισμούς. Αυτό που κατέγραψαν οι συσκευές ήταν με μία λέξη συγκλονιστικό. Ο αντίκτυπος του LEMs διάρκησε περισσότερο από μία ώρα μετά τη σύγκρουση του LEM. Σε συνέντευξη τύπου εκείνη την ημέρα, ένας από τους ηγέτες του σεισμικού πειράματος της NASA, ο Μωρίσιο Ινκ, δήλωσε στους δημοσιογράφους ότι οι επιστήμονες δεν μπορούν να δώσουν καμία εξήγηση για το φαινόμενο αυτό. Έλεγχος αποστολής της NASA. Τι είναι εκεί? Καλώντας τον Απόλλωνα. Απόλλων 11. Αυτά τα μωρά είναι τεράστια. Κύριε, τεράστια. Θεέ μου, δεν θα το πιστεύετε. Σας λέω υπάρχουν και άλλα διαστημικά σκάφη εκεί. Παρατάζονται στη μακρινή πλευρά στην άκρη του κρατήρα. Βρίσκονται στη σελήνη και μας παρακολουθούν. Σελήνη. Το πείραμα επαναλαμβάνεται. Αργότερα επιβεβαιώθηκε ότι οι δονήσεις διάρκησαν περισσότερο από μία ώρα. Όταν το πείραμα επαναλήφθηκε με τον Απόλλωνα 13. Όταν το LMA συνετρίβει επάνω στην επιφάνεια της σελήνης. Το όχημα συνετρίβει με δύναμη βάρους των 11.000 κιλών. Και παρόλο που τα σεισμογραφικά όργανα βρισκόταν περισσότερο από 150 μίλια μακριά από το τόπο της συντριβής, ήταν σε θέση να καταγράψουν με ακρίβεια το σεισμό. Η σύγκρουση και ο σεισμός που προκάλεσε διάρκησε περισσότερο από 3 ώρες και 20 λεπτά, φτάνοντας σε βάθος των 30 έως 35 χιλιόμετρα κάτω από την επιφάνεια. Μετεγενέστερες μελέτες στο τομέα αυτό έδειξαν τα ίδια αποτελέσματα. Μία από αυτές τις επιπτώσεις ως αποτέλεσμα έδειξε ότι η σελήνη πάνω από 4 ώρες δονιζόταν. Στις 13 Μαΐου του 1972 η σεληνιακή επιφάνεια χτυπήθηκε από ένα μεγάλο μετεωρίτη που αντιπροσωπεύει ένα ισοδύναμο σε εκρηκτική δύναμη των 200 τόνων.
μετά το σοκ του αντίκτυπου αυτού στο πυρήνα της σελήνης. Οι επιστήμονες απέδειξαν ξεκάθαρα ότι δεν υπάρχει κύμα δονήσεως που επέστρεψε στην επιφάνεια. Έτσι, συμβαίνει κάτι πολύ ιδιαίτερο με το πυρήνα της σελήνης ή απλά δεν υπάρχει πυρήνας. Η επιρροή του φεγγαριού επάνω στη περιστροφή της γης γύρω από τη μέση του Green Cross. Αυτή η κινούμενη εικόνα έχει βελτιωθεί για να δείξει το αποτέλεσμα. Το βαρυτικό πεδίο, ένα ακόμα περίεργο φαινόμενο. Επίσης βλέπουμε πολλές βίαιες διακυμάνσεις του βαρυτικού πεδίου της σελήνης και δείχνουν μια πολύ περίεργη δομή της επιφάνειας της σελήνης. Η σελήνη είναι πολύ πιθανό να είναι ένας κούφιος δορυφόρος. Από το 1962, ο επιστήμονας Dr. Gordon MacDonald δήλωσε: αν μειώσουμε τα αστρονομικά δεδομένα, καταλήγουμε στο συμπέρασμα ότι το εσωτερικό της σελήνης έχει πολύ μικρότερη πυκνότητα από τα εξωτερικά της στρώματα. Πράγματι, φαίνεται πιο πιθανό ότι η σελήνη μοιάζει περισσότερο με ένα κύλο από ένα ομοιογενές κλειστό σώμα. Αργότερα υπόθηκε από την NASA ότι θα μπορούσαν να υπάρχουν τεράστιες σπηλιές στο φεγγάρι. Ο δόκτωρ Σον Γάμα Σολομών ανάφερε: το πείραμα με τη σεληνιακή άκτος Έλλη Μέη μεγάλωσε πάρα πολύ τη γνώση μας για το βαρυτικό πεδίο της σελήνης. Η τρομακτική πιθανότητα ότι το φεγγάρι θα μπορούσε να είναι κούφιο. Πολύ περίεργο είναι γιατί ο επιστήμονας χρησιμοποίησε τη λέξη τρομακτική. Η λέξη αυτή προέρχεται από το έργο του διάσημου και έμπειρου αστρονόμου Καρλ Σαγκάν στο επιστημονικό του έργο από το 1966 με τίτλο «Ευφυής ζωή στο σύμπαν», που βγάζει το απλό συμπέρασμα ότι ένας φυσικός δορυφόρος δεν μπορεί ποτέ να είναι ένα κύλο αντικείμενο. Δηλαδή μας λέει ότι ένας φυσικός δορυφόρος δεν μπορεί ποτέ να είναι κούφιος. Η σελήνη μας δεν είναι δική μας, αλλά μάλλον εμείς της ανήκουμε ενεργειακά. Η μήτρα της γυναίκας προγραμματίζεται όταν το φεγγάρι γεμίζει. Γιατί άραγε? Ποιος προγραμματίζει τη ροή της ζωής από το φεγγάρι και γιατί? Ενώ επάνω τους βρίσκονται πολλές θεόρατες κατασκευές, κτίρια, γέφυρες, πυραμίδες, διαστημόπλια παλιά και νεότερα σαν στόλο που βγαίνει από τον πυρήνα της. Αυτό που η ελίτ κρύβει για τη λειτουργία της σελήνης πρέπει να είναι ένα φοβερό μυστικό. Ένα συγκλονιστικό μυστικό για την ανθρωπότητα που βρίσκεται πολύ καλά κρυμμένο.